Αγαπητοί τηλεθεατές, είμαστε σήμερα λίγες ώρες πριν το δημοψήφισμα για να σε ενημερώσουμε αντικειμενικά. Οι καλεσμένοι μας, ο Νες. Καλησπέρα σας. Ο Όχης. Καλησπέρα αγαπητοί μου, καλησπέρα. Και ο απλός πολίτης. Yes. Πριν ξεκινήσουμε, να κάνουμε μια σύνδεση με τον ανταποκριτή μας στο εξωτερικό, από έγκυρο πρακτορείο ειδήσεων. Good evening everyone, tonight we are reporting from Athens and it's crazy here, the streets are full of people, you can hear it's getting crazy. On Sunday people will be voting for a proposal that even doesn't exist, but it doesn't matter because now it's became a national issue and just people don't know what to do, they're just getting crazy. Good evening. Είναι ολοφάνερο, το ακούσαμε όλοι. Το μέλλον μας κρίνεται. Κρίνεται το μέλλον μας στο ευρώ και στην Ευρώπη. Σίγουρα αυτό είπε. Ας δώσουμε το λόγο πρώτα στον πολίτη. Πολίτη, φοβάσαι? Μέχρι πριν όχι, αλλά τώρα με σκιάξατε. Τι έχετε να πείτε στον πολίτη, στον φοβισμένο πολίτη, κύριε Όχη? Τα είπε όλα ο Τσίπρας ρε. Τι σκιάζεστε? Και τι θα γίνει μετά? Θα βγάζουν οι τράπεζες μόνο δραχμές και ρούβλια? Παναγία μου, πάμε στην καταστροφή. Χώθηκα, ναι παιδιά, ναι. Στο ψωνίσω, Όχι. Έχετε καταλάβει, κύριε Όχη, ότι δεν έχετε σχέδιο για τη χώρα? Το δήλωσαν οι Φόφοι, ο Αντώνης και ο Ποτάμης ότι έχουν σχέδιο και θέλουν συνεργασία. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Αγαπητέ μου δημοσιογράφε, όταν ο άνθρωπος κάνει σχέδια, ο Θεός γελάει. Έχει δίκιο ο άνθρωπος. Έχεις καταλάβει, αγαπητέ μου πολίτη, ότι δεν λειτουργούν οι τράπεζες? Εγώ δεν ξέρω ρε παιδιά. Μοσχάρια έχω, δεν ξέρω από τράπεζες. Μοσχάρια έχω στο χωριό. Άμμο Μίτσο, πώς και μη θυμήθηκες? Να ψηφίσεις, ναι, αλλιώς τη βάψαμε. Θα διώξουν το παιδί από την περιφέρεια, πάνε επιδοτήσεις, σχόλα είσαι. Ναι. Συγγνώμη. Ναι, θα ψηφίσουμε, ναι. Να μείνει ανοιχτή η περιφέρεια. Ναι. Δόξα τω Θεώ, ξύπνησε ο μπουρζόβλαχος. Έτσι, πήραν μπροστά οι κομματικές μηχανές, και εσύ ρουφιάνε δημοσιογράφε. Ναι, και εσύ τρομοκρατείς τον κόσμο, αλυταράδες. Γαμιέστε όλοι. Μωρέ, να γαμιόμασταν, καλά θα ήταν. 2 στρατόπεδα έχουμε γίνει, απόλυτος διχασμός. Δεν γαμιέστε ρε παιδιά, Κινέκοι όχι μαζί. Να χαλαρώσετε. Να πάω κι εγώ με τον Μίτσο να πιω κανένα τσίπρο. Ας το διάλο. Ναι σε όλα. Σκηνοθέτα, αλλαγή σκηνικού. Δεν μας βγαίνει, πάμε για τσόντα καλύτερα.